Πάμε να φτιάξουμε ιδέες για content για ένα ιταλικό εστιατόριο. Μέσα σε ένα βιβλίο όπως αυτό εδώ έχει περίπου 60 συνταγές. 60 διαφορετικές ιδέες δηλαδή που μπορείς να δώσεις εσύ σαν κατάστημα στον πελάτη σου. Πώς να κάνεις σωστά τορτελίνια, ποιο κρασί συνδυάζεται ανάλογα με τη μακαρονάδα. Είναι το τιραμισού ιταλικό γλυκό, μύθοι και αλήθειες. Ελληνική με ιταλική πίτσα. Και να ψηφίσει ο κόσμος ποια του αρέσει περισσότερο. Δείξει στον κόσμο πώς θα το κάνει μόνος στο σπίτι. Όπως για παράδειγμα, λαζάνια. Πόση ώρα χρειάζεται για να κάνεις λαζάνια, ποια είναι τα υλικά που χρειάζεσαι για να κάνεις λαζάνια. Δώσε συμβουλές σε κάποιον που θέλει να ανοίξει ιταλικό εστιατόριο. Πόσο δύσκολη είναι η επιλογή των υλικών και πόσο δισεύρετα είναι τα υλικά που χρησιμοποιείς στο κατάστημά σου. Ποιο είναι το καλύτερο αλεύρι που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος για να φτιάξει πάστα. Κάνε όλες τις συνταγές του καταλόγου σου και ένα βίντεο για να μπορεί κάποιος να μπει και να δει από την αρχή μέχρι το τέλος την παραγωγική διαδικασία για ένα πιάτο. Και σε παρακαλώ, μην ανεβάζεις μόνο φωτογραφίες, μακαρόνια και πίτσες στο προφίλ.